Καλησπέρα. Όπα, περιμένετε τώρα. Εδώ να ανεβάσω drone. Τώρα ανεβάσε. Έφυγε μακριά. Να το δείτε πόσο ορντγκάμε. Το drone. Τώρα να κατεβάσω. Χαμηλώσω. Φέρω από κοντά. Φέρω. Όπα, πάμε πάλι πάνω. Έφυγε πάλι πάνω. Όπα, τώρα έφυγε πολύ μακριά. Να το δείτε πως είναι. Τώρα θα κατεβάσω κάτω μακριά. Ευχαριστώ. Τίποτα.